Doom, καλημέρες. Μόνο σε αυτό το κανάλι. Το παλιό, το καλό, το ορθόδοξο Πασόκ είναι εδώ πέρα. Και όχι σαν κάποια άλλα κανάλια. Το παλιό καλό Πασόκ θέλει μάκι. Σήμερα έχει μάκι. Doom, παιδιά. Όποιος δεν νιώθει, θα φύγει. Εδώ τα λέμε όλα, παιδιά, σε αυτό το κανάλι τα λέμε όλα. Κύριος, όταν τραγουδάγανε κύριοι, φτιάξανε μέχρι και μαγαζί για να παίζει μόνο του Μάκη. Μια βράδυ σαμπάρες, τότε που είχαν επιτυχία με τις σαμπάρες, να κάνει καρδιές σαμπάρες, να τις ζαμπαρώνουνε. Έχω βάλει, δεν παίζει από εδώ, αυτό είναι live, έχει pot pourri. Έχει γράψει, παιδιά, αισθηματίες, μέχρι DBDBDBDI έχει πει. Έχει γράψει, φτιάξε με ένα καφέ και μην βάλει ζάχαρη, να είναι όπως η ζωή, άφρονη και άχαρη. Μεγάλος Μάκης εδώ πέρα, για να μην έχουμε, επειδή έχει μεγαλώσει καθώς, και εδώ πέρα σεβόμαστε όλους τους αληθινούς καλλιτέχνες, παιδιά. Εδώ πέρα θα παίξει μόνο true, καλτήλα, ζουμί. Και ο Μάκης είναι ζουμί. Μικρό βιντεάκι για την πάρτι σας. Μου ήταν μέσα στη βρήκα λίγο χρόνο τώρα και λέω αυτή τη στιγμή που με κεντυμένος λίγο έτσι, λέω κάτσε να ρίξω στον κύριο Μάκη, στη μεγάλη θεία φωνή, με τις βυζαντινές τις καταβολές, με το πιο doom κομμάτι όλων των εποχών. Δεν είναι να μείνει ασυγκίνητος, παιδί, που σημαίνει ασυγκίνητος αυτό το κομμάτι, είναι από αυτά τα κομμάτια που λέει βάλε, φέρε να βάλουμε ουισκάκι με ένα παγάκι και λίγο ακολία για τις νεανίες, για να πάνε κάτω φαρμάκια, γιατί τι θα ακούσει, παιδιά, όταν θέλουν να πάνε κάτω φαρμάκια. Αυτό έχει σήμερα, μικρό βιντεάκι, μόνο σε αυτό το κανάλι, παιδιά, μόνο σε αυτό το κανάλι του Ζουμί μόνο, και το όλο Τσιμογιάννη είχαμε πει στο RIP. Και ήρθε η ώρα τώρα για Μάκη. Πριν πάμε στο black metal, να ρίξουμε ένα αφιέρωμα, μόνο αυτό έχω δυστυχώς. Χρυσή εποχή του Πασόκ, μια βραδιά σαμπάρες. Γιατί το παλιό, το καλό, το ορθόδοξο Πασόκ είναι εδώ πέρα, παιδιά. Πουθενά αλλού, στο κανάλι του Ζουμιού, της καρτήλας, της υπερβολής, της πατήλας. Μόνο το κομματάκι, παιδιά, να ακούσουμε λίγο το κομματάκι για μια καλημέρα. Δεν μπορώ να δω ούτε το live του Φρίκη, μπορώ να δω τίποτα. Φεύγω τώρα και γιατί δουλεύω. Αυτά, παιδιά, ραντεβού στο επόμενο.